Γεια σου Χρήστο. Λοιπόν, έχουμε Warp Up 5,1. Εδώ το Wipeout παίζει. Θα το βάλω να παίξει και σε λίγο. Το CD το έχουμε δει. Τα υπόλοιπα σε μήνυμα. Απλά θα βάλω λίγο Wipeout να παίξει με Metallica πίσω. Καλό. Ωραία. Πάμε. Θα δεις λίγη μαυρίλα γιατί πρέπει να πάω να πατήσω το Enter. Περίμενε. Εντάξει, δεν έχω ιδέα πως πρέπει να παίξω. Η χλέβη του κοινού μου αξίζει, αλλά εν πάση περιπτώσει παίζει, αυτό έχει σημασία. Και πάει και γρήγορα. Αλήθεια πως παίζει αυτή η μαλακία. Πατάω space. Τι να πατήσω για να πάρει μπρος? Στα παπάρια του. Στα αρχίδια του τελείως. Τέλος πάντων. Παίζει. Και έχουμε και CD. Πολύ βασικό. Φιλάκια.